Έχετε πρόβλημα με τη θύρα HDMI του PS5? Η Creaxis αναλαμβάνει την άμεση αντικατάστασή του. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχει σπάσει η μεταλλική βάση και δεν κουμπώνει καλά το HDMI. Αφού βγάλαμε την παλιά θύρα, την αντικαθιστούμε με καινούρια. Κολλάμε τα pin της βάσης και στη συνέχεια καθαρίζουμε το flax. Τσεκάρουμε τις κολλήσεις μας και πάμε να δούμε το αποτέλεσμα. Το PS5 είναι και πάλι σε λειτουργία. Θα μας βρείτε στη νέα Buffer Seron ή στο www.creaxis.gr.